Ήρθε η ώρα να δούμε τα housing από το μοτέρ που ανεβάσαμε πριν λίγες μέρες. Λοιπόν, κοιτάξτε τι έχει στο κύκλωμα ψήξης. Έχουν βουλώσει τα πάντα. Τέλος πάντων, αυτά καθαρίζονται εδώ πέρα. Εδώ είναι το housing, έχει αρκετή φθορά. Βέβαια όλο αυτό φτιάχνεται. Λάδια εδώ. Ταλαιπωρημένο αρκετά. Να δούμε και το άλλο. Αυτό είναι το άλλο. Εντάξει, θα έλεγα δεν είναι σε άθλια κατάσταση, είναι όμως πολύ ταλαιπωρημένο. Λοιπόν, αυτά είναι δύο housing τα οποία φτιάχνονται. Λοιπόν, πάμε πιο κάτω τώρα. Λοιπόν, αυτή είναι η μπροστινή πλάκα. Όπως βλέπετε, σκουριές εδώ μέσα. Αλλά αυτό δεν είναι τίποτα. Τα χειρότερα είναι εδώ. Όπως βλέπετε, έχει αρκετές γραμμές. Βλέπετε. Θα σας πω γιατί έχει γίνει αυτό. Το κουζινέτο έχει διαλυθεί. Όταν λέμε έχει διαλυθεί, δεν έχει μείνει τίποτα. Λοιπόν, μισό λεπτό να δείτε. Εδώ είναι ο στρόφαλος. Εδώ βλέπετε, εδώ που μπαίνει ο ένας ορότορας είναι σχετικά εντάξει. Εδώ που μπαίνει όλος ο ρότορας έχει καταστραφεί. Έχει καταστραφεί εδώ ο στρόφαλος, έχει καταστραφεί στο πίσω μέρος και έχει καταστραφεί και στο μπροστά το μέρος, εδώ που είναι το κουζινέτο. Μόνο αυτό το σημείο είναι καλό. Στην ουσία αυτός ο στρόφαλος δεν δουλεύει. Πρέπει να βρούμε στρόφαλο δηλαδή. Κοιτάξτε τώρα το housing λέω. Το ρότορο. Το κουζινέτο έχει στρίψει. Βλέπετε και εδώ έχει φύγει από τη θέση του. Δεν έφυγε από εκεί και ήρθε μόνο μέχρι εδώ. Αυτό έχει φέρει πάρα πολλές στροφές. Έχει καταστραφεί. Δεν ξαναλειτουργεί ο ρότορος αυτός. Είναι για πέταμα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τις γραμμές. Τι συμβαίνει τώρα. Όπως είναι ο ρότορας, και εδώ είναι ο στρόφαλος, ούτε καν μπαίνει μέσα. Έχει στρίψει το κουζινέτο, έχει ξεκεντράρει ο ρότορας με αποτέλεσμα να κουνιέται στο έτσι, και αφού κουνιέται έτσι βρίσκει πάνω στην πλάκα και σου καταστρέφει την πλάκα. Λοιπόν, αυτή είναι η ζημιά που έχει πάθει. Βέβαια το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα φτιαχτεί πάλι ο κινητήρας αυτός. Θα πάει για το κάδο των αχρήστων. Λογικά θα φτιάξουμε άλλον κινητήρα για το φίλο μας, γιατί θέλει πολλή δουλειά και πιθανόν θα έχουμε προβλήματα. Γι' αυτό τον αφαιρούμε τον κινητήρα αυτόν, δεν το ξαναχρησιμοποιούμε και παίρνουμε έναν άλλον κινητήρα, ο οποίος θα έχει χαμηλή συμπίεση αλλά θα είναι λειτουργικός. Αυτά για την ώρα. Θα δούμε τι θα κάνουμε και προχωράμε.